Γεια σας και καλώς ήλθατε και πάλι στο κανάλι μου. Σήμερα θα μοιραστώ μαζί σας τις αγαπημένες μου ταινίες, αλλά και κάποια tips για το πώς να τις χρησιμοποιήσετε ώστε να βελτιώσετε τα ελληνικά σας. Αν αυτό σας φαίνεται καλή ιδέα, πάμε να ξεκινήσουμε. Οι ταινίες είναι ένας τρόπος να μάθεις ελληνικά εύκολα και ευχάριστα. Και αυτό γιατί το μυαλό μας συνδέει τις εικόνες με τις λέξεις. Αντίθετα με μία κανονική, ζωντανή συνομιλία, αν δεν ακούσεις ή δεν καταλάβεις κάποιο σημείο, έχεις την επιλογή να πατήσεις παύση και να το επαναλάβεις όσες φορές χρειαστεί. Για κάποιον που ξεκινάει τώρα τα ελληνικά και το λεξιλόγιό του είναι πολύ βασικό, δεν θα πρότεινα ούτε κανονικές ταινίες, αλλά ούτε και παιδικά για μικρά παιδιά. Οι κανονικές ταινίες διαρκούν πολλές ώρες και οι ηθοποιοί χρησιμοποιούν δύσκολες έννοιες. Από την άλλη, τα παιδικά για μικρά παιδιά προσωπικά τα θεωρώ λίγο βαρετά. Αν και οι διάλογοι είναι απλοί, ακριβώς επειδή είναι για πολύ μικρές ηλικίες, η υπόθεση είναι φανταστική και απέχει πολύ από την πραγματικότητα. Για να έχουμε αποτέλεσμα, πρέπει να απολαμβάνουμε την ταινία και να μην τη διακόψουμε στη μέση, είτε επειδή δεν καταλαβαίνουμε, είτε επειδή η πλοκή είναι αδιάφορη. Έτσι, για έναν αρχάριο θα πρότεινα τις ταινίες μικρού μήκους. Αυτές οι ταινίες δεν έχουν να ζηλέψουν τίποτα από μία κανονική. Είναι ταινίες βραβευμένες με εξαιρετική ποιότητα ήχου και εικόνας, με πολύ ταλαντούχους ηθοποιούς και το πιο βασικό είναι ότι μιλάνε για σύγχρονα ζητήματα της ελληνικής κοινωνίας. Διαρκούν συνήθως 15 με 30 λεπτά και μπορείς να τις δεις ξανά και ξανά πολύ πιο εύκολα από μία κανονική ταινία. Κατά τη γνώμη μου, το κλειδί για την μάθηση μέσω ταινιών είναι η επανάληψη. Όταν εγώ μάθαινα αγγλικά, έβλεπα ένα επεισόδιο μίας σειράς ξανά και ξανά. Την πρώτη φορά μάθαινα καινούριες λέξεις και φράσεις. Τη δεύτερη φορά άκουγα καλύτερα την προφορά. Την τρίτη φορά μάθαινα περισσότερα πράγματα για τη ζωή στην Αγγλία. Μία πολύ αστεία ταινία μικρού μήκους είναι το The Foreigner. Ένα απομακρυσμένο ελληνικό χωριό κινδυνεύει να αποκοπεί από την τοπική αυτοδιοίκηση επειδή δεν έχει αρκετούς κατοίκους. Έτσι, όταν μία μέρα ένας ξένος, ο Έρικ, έρχεται κατά λάθος στο χωριό, ο δήμαρχος και οι κάτοικοι προσπαθούν
να τον πείσουν να μείνει με κάθε τρόπο. Μία επίσης πολύ ενδιαφέρουσα ταινία είναι και το The Afterlife. Ο Μιχάλης, ο πρωταγωνιστής αυτής της ταινίας, δεν μπορεί να δεχτεί το χαμό της γυναίκας του. Γι' αυτό κάθε μέρα μαγειρεύει για 2 και βάζει 2 πιάτα στο τραπέζι. Είναι συνέχεια κλεισμένος μέσα στο σπίτι με μόνη του παρηγοριά τη μαγειρική. Μια μέρα όμως η ζωή του χτυπά την πόρτα με τον πιο απροσδόκητο τρόπο. Θα σας προτείνω μία τελευταία ταινία μικρού μήκους και θα συνεχίσω με ταινίες για πιο προχωρημένους μαθητές της ελληνικής. 2 αδέρφια εξαιτίας της οικονομικής κρίσης στην Ελλάδα αποφασίζουν να φύγουν και να πάνε στη Γερμανία. Εκεί μένει ο θείος τους ο Γιάννης, ο οποίος έχει ένα πολύ επιτυχημένο εστιατόριο. Όμως, μόλις φτάσουν εκεί, θα ανακαλύψουν ότι ο θείος τους ίσως υπερέβαλε λίγο. Το όνομα αυτής της ταινίας είναι «Ψωμί και ελιές» και πιστεύω ότι θα γελάσετε με την καρδιά σας. Οι επόμενες 3 ταινίες είναι για πιο προχωρημένους μαθητές της ελληνικής. Ο Νοτιάς είναι μία ταινία με πρωταγωνιστή τον Σταύρο. Ένα αγόρι με πολύ μεγάλη φαντασία. Ο Σταύρος ζει σε μία πολύ ταραγμένη εποχή για την Ελλάδα, γύρω στο 1960. Όταν θα αναγκαστεί όμως να έρθει αντιμέτωπος με την πραγματικότητα, τότε θα κάνει όλες του τις ιστορίες εικόνες και θα βρει τον πραγματικό του εαυτό. Η επόμενη ταινία είναι πολύ δραματική, αλλά ίσως και η πιο αγαπημένη μου. Η μικρά Αγγλία μας πηγαίνει πίσω στην Ελλάδα του 1930 και μας περιγράφει την τότε πραγματικότητα στην κοινωνία αλλά και στις ανθρώπινες σχέσεις. Ετοιμάστε πολλά χαρτομάτιλα γιατί θα κλάψετε πολύ με αυτήν την ταινία. Η τελευταία ταινία που έχω να σας προτείνω είναι το 1968. Αυτή είναι μία ταινία που μιλάει για τη γέννηση αλλά και την πορεία μιας πολύ γνωστής ελληνικής ομάδας του μπάσκετ, αλλά και για την συμμετοχή της στον τελικό κυπέλλου της Ευρώπης. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο με τις αγαπημένες μου ταινίες. Στο κουτί της περιγραφής θα βρείτε ένα playlist με περισσότερες ταινίες μικρού μήκους που δεν μπόρεσα να συμπεριλάβω σε αυτό εδώ το βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο μάθημα. Φιλάκια πολλά!